we have before us the opportunity to forge for ourselves and for future generations a new world order. Δεν έχει καμιά εξουσία. Η εξουσία βγαίνει από την δωδεκαμελή λευκή αδελφότητα στη Μάχτανε 10 χιλιόμετρα κάτω από τη Λευκή Πυραμίδα. Τι κάνω λάθος. Πάμε μαζί εκεί πέρα. Πάμε στην Τάκλα Μακάν. Για πάμε στην Τάκλα Μακάν να δούμε ρε. Κοντό ψαλτός αλληλούια. Για πάμε εκεί πέρα που πήγε ο Μέγας Αλέξανδρος και τους κατενίκησε. Για πάμε εκεί που πήγε ο Πάνας. Πάμε εκεί που πήγε ο Διόνυσος. Πάμε εκεί που τους έκανε καλοκαιρινούς ο Φίβος, η Τάλκας, Ακερσεκόμης, Τοξοβόλος, Αιγενέτης, Απόλλωνας. Λέει ο Λεωνίδας στους θεσποιείς, εσύ τι δουλειά κάνεις? Λέει ο άλλος, εγώ είμαι καροποιός, κάνω ρόδες για κάρα. Και εδώ λέει τι ήρθες να κάνεις? Ήρθα λέει να πολεμήσω για την πατρίδα. Φωνές, οι άλλοι χτυπούσαν τα δώρα τα ασπίδες. Όλοι εκεί, κάθε Έλληνας ένας αθλητής ήταν. Εσύ τι δουλειά κάνεις? Εγώ είμαι λέει ποιητής. Και εσύ τι δουλειά κάνεις? Είμαι πλειοποιός. Και εσύ τι δουλειά κάνεις? Είμαι υδραυλικός λέει. Μάλιστα. Ποιος είναι κανένας πολεμιστής? Τους φωνάζει όλους, 10.000 Έλληνες. Μούγκα στρούγκα. Ξανά ο Λεωνίδας. Είναι κανένας πολεμιστής? Ησυχία. Αφού άλλος ήταν επιπλοποιός, ο άλλος καροποιός, πήραν τα όπλα, πολεμήσουν για την Ελλάδα. Γυρίζει στους 300 και λέει, είναι κανείς πολεμιστής? Όλοι μαζί 300 δώρα τα επάνω αγαπητοί φίλοι. Γιατί η δουλειά τους ήταν να πολεμούν. Γι' αυτό και κάναν συσκευάμ τους δούλους των Εφελίν. Στις πλατεές 10.000 Σπαρτιάτες οπλίτες. Διαβάστε από πρώτο χέρι εδώ και τώρα στη μεγάλη προσφορά των βιβλίων Ηρόδοτο, όχι από μένα, όχι από άλλον, αλλά από αυτόν που τα έγραψε τότε αγαπητοί φίλοι. Την τακτική του Παυσανία, τι έκανε ο Αμονφάρετος, ποιος πήγε μπρος, πώς πήγε πίσω, πώς προχωρούσε η σκοπηλή σπαρτιατική φάλαγγα και θέριζε τα πάντα στο διάβα της αγαπητοί φίλοι. Δεν τρελάθηκε ο Ρώσος και τις παγιονίζουν. Και μέσα αγαπητοί φίλοι, γιατί οι Ρώσοι χτύπησαν μικροκύματα εκεί, με ακτινογραφία κτηνές και δεν περνούσαν. Με άλλες μεθόδους αγαπητοί φίλοι, ανακάλυψαν οι Ρώσοι. Μέσα από την πέτρα ήταν μεταλλικός ο δίσκος. Και πλακώνει τους δίσκους μέσα σε παιδεία αγαπητοί φίλοι, με πειράματα, με ρεύμα, με αυτά το ένα το άλλο, να μην τα πολυλογούμε, και οι δίσκοι αποκρυπτογραφούνται. Ήταν σαν τεράστια CD. Αυτά γραμμένα με λεπτομέρειες εδώ μέσα. Τι λέγανε? Μέθοδος δεν κατασκευής διαστημοπλοίου. Τρελάθηκε ο Πούτιν. Πού βρήκε ο Πούτιν λέει τεχνολογία μετά? Ξέρετε θα μιλά ακούσει τώρα. Άιντε σύμβολο αιώνιο. Ρίξε ρε το αιώνιο σύμβολο. Δείξε να δει ο κόσμος το αιώνιο το σύμβολο. Άιντε θύμα, άιντε ψώνιο, άιντε σύμβολο αιώνιο. Αν ξυπνήσεις, καιρός είναι κοντά ωραία Έλληνες για το ξύπνημα. Αν ξυπνήσεις μόνο μιας, θα έρθει ανάποδα ο μιας. 120 εκατομμύρια Έλληνες περιμένουν αγαπητοί φίλοι με το φιλότιμό τους εκεί πέρα. Θύμα λέει σε όλους τους ξύπνιους, επειδή εμείς είμαστε φιλότιμοι. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Όπως λέει ο Κυριακόπουλος, η σχετική μη βαρβατική μου πάτε, έχει αχλάρα που πάτε. Ρίξε σφαγιανάκι. Βρεάσε τι ώρα είναι, σηκωθείτε από καρέκλες, τυβάνια, κρεβάτια, πολυχρόνες, μόνο 29 ευρώ, μόνο στην Ελλάδα συμβαίνουν αυτά. Γιατί ξαναλέω κάπου στο εξωτερικό, λογικό είναι. Άρα λέει να την πληρώσει 29 ευρώ, έγχρωμες πειρά ξόφλα.